Αυτός εδώ είναι ο Λιθέρες MP. Και αυτά είναι τα πιο deadly άτομα. Αρχίζοντας, ο στόχος μου είναι μόνο ένας. Να σκοτώσω τους πάντες ώστε να καταφέρω να είμαι ο μόνος immortal παίχτης με 20 καρδιές. Εφόσον το Twitch του server είναι lifesteal. Άρχισε. Λοιπόν, Πού είστε, ακούτε. πού είσαι? Village, θα σου πω στο που με βρήκα μου. Βρήκα ένα χειρουργά δίπλα, είναι στο 200 μείον 900. Έλα, Ναι. πάμε. Μπαμ. Βάρκα. Crafting table. Γράψε 30 μην. Έλα. Νομίζω ή δεν είναι. Δεν είναι. Πάμε τώρα και βλέπουμε. Στην τελική κατεβαίνουμε απλά κάτω. Άρχισε λίγο αέρα. Να. Να σου κάνω pickaxe. Ναι, αν μπορείς. Ο WK. Α, όχι, έχω. Κάτσε. Όχι, μαλάκα μεγάλο κύβι. Γιγάντιο κύβι. Μαλάκα εδώ πέρα παίζει να βρούμε και Ancient City ρε. Ρε. Νερό. Έφαγε drain το νερό μου. Πώς το... Α, diamonds, άμα... Α. Έχω 12 gold, λες να τα κάνουμε golden apples. Yep. Λάψε, βλάκα. Πλάκα, oh. Και πήραν όλα τα beds. Είναι ο detective. Και ο silicon. Είναι detective. Ωραία. Σούσι Ναι, έχεις οκ. open DM με το σιλικόνι. Θα το κάνω εγώ τώρα. Team invite. Όχι το κάνεις τώρα γιατί το δούμε team. Α, να μην το δούμε. Κάνω. Όχι καλύτερα τώρα μπροστά. Το μεταξύ σου πάμε νομίζω κονέ παραπάνω. Έλα λίγο να μου δώσει και φαγητό. Είχε ένα stack από webs. Πού είναι το τέτοιο Density που 5 έλεγες? είχε fishing 3 εντάξει, Density 5 εντάξει. Είχε ένα stack από gold. Είχε καλούτσικο πράγμα, δεν μπορώ. Στη συνέχεια πάσαμε να πάμε στο Nether ώστε να βρούμε κάποια early kills. Μετά από λίγο που μπήκε ο admit στο Nether, μου είπε ότι σκότωσε στον Nesgod. Μαλάκα, έχουν ανέβει καρδιακή μου παλμή. Γιατί? Σκότωσα τον Esgod. Και όντως. Α, Feather Falling 2. Πρότεινο. Θα σπάσει το loot τον Gast. Όχι μαλάκα, τι... Ωου! Esgod μαλάκα. Δεν έχω XP bottle. Δεν έχω γενικότερο XP. Τώρα έχουμε λίγο πιο σημαντικά πράγματα να κάνουμε. Πάμε. Στη συνέχεια πήγαμε να βρούμε ένα fortress ώστε να πάρουμε τα κατάλληλα υλικά για potion. 770. Bro, τέτοιο. Unloaded chunks. Τώρα κάνω load. 470-850. Ύψος. 45. Είμαι 75. Κοίτα πάνω. Πίσω σου. Τι λες ρε μαλάκα. Πίσω σου. Βρήκα τέτοιο. Ακούς. Άκους. Απλά τώρα απλά κάνει πίτσα. Έχω. Netherworld, ναι ρε.
Με κυνηγάνε όλα τα pigman ρε πούστη μου. Άρα θα να μην πεθάνεις, να ξέρεις. Μιλάω ρε μαλάκα. Ένα λεπτά, είμαστε... Οκ, δεν σου είμαστε. Φτιάξαμε base και αρχίσαμε σιγά σιγά να κάνουμε gear up. Εγώ είμαι Το τέτοιο ρε μαλάκα. Τέτοιος. That's good. Πολύ άτυχος μαλάκα. Μη θα πεθάνει πάλι. Μπράβο. Είναι deepen. Ενώ... Τι γίνεται σου λέει. Θα το δω. Το κάνει άπειρες τον φορές, άβρε. το κάνει άπειρες φορές. Έπεσα πάλι κάτω ρε μαλάκα, το πιστεύω. Άχρηστος. Yep. Έπειτα εγώ και ο Αντιμήτα αποφασίσαμε να κάνουμε λίγο base hunting για να πάρουμε κάποια hearts. Και γιατί ήρθαμε καν. Α, για blazers. Ο Blazer έτσι. Ωραία, έλα, βρήκαμε jackpot. Ναι, Με jackpot. Μαλάκα είναι λόγο. βλέπω blocks εδώ. Φυσικά τι θα είναι loaded ρε μαλάκα, αφού έχει blocks εκεί. Δεξιά και αριστερά. Ναι, τέτοια φάση. Είμαι 33 και στο 544. Πάμε τώρα στο gold, δεν πειράζει. Κατέβα. Έχεις την inventory σου. Έχω. Πομ. 4 σκαλιές. Δεν ένας. Δεν δύο. Δεν τρεις. Δεν τρεις. Πάμε λίγο. Μάλακα, έχουν πάρα πολλά πράγματα. Άλλη πάλι. Την επόμενη μέρα μας ενημέρωσαν πως το team του Lowlake βρισκόταν στο Nether Spawn. Ναι. Υπάρχουν 3 άτομα. Lowlick, το Lowlick team. Πάμε, μπείτε. Lowlick team. Μπούκαρε. Πού είναι? Από τα απ' έξω. Πάει Lowlake, ποτά, Πέρασαν, ελάτε πέρασαν. ποτά, ελάτε. Ο Pigman είναι εδώ. Έρχομαι. Έχω water μαλάκα, δεν έχω. Πού θα είναι. Dead! Nice! Εγώ είστε Ωραία, πέντε. Ας όχι τώρα. Εντάξει, φύγει. Τα δω ρε μαλάκα. Το πιο... Δες τον εδώ. Έλα. Δεν το ζει, δεν τον κάνει. Θα προσπαθήσει να φύγει, θα προσπαθήσει. Μην φύγει, μην φάνεις. Δεν πέθανε ρε, μην αφήνεις. Βλέπω το χέρι. Αλήθεια τώρα έτσι θα το παίξουμε. Θες να πάω, μαλάκα τι είναι αυτό το fight γάμο. Ωραία, πλάνο. Κάνει damage. Ωραίος.
Έχεις strength, Κοίτα εδώ, τι Ωραίος. fight είναι αυτό ρε μαλάκα, ψόφα. Βάλε μας τέτοιο, βάλε μας την πίσω. Εντάξει, δεν το όπλο χρειαζόμαστε, δηλαδή άρμα θέλουμε. Δεν- Ωραία! Κανένα χάρτη να πάρω. Λόλε. Τώρα λίγο μην Θα κάνετε, σου μην δώσω κάνετε μετά, θα σου withdraw. δώσω μετά. Ναι, όχι. Την επόμενη μέρα, το team του Μαχάκου είχε επιτεθεί στο team μου. Με αποτέλεσμα εμένα να τρέχω τελευταία στιγμή στο Fortress ώστε να πάω να του σώσω. Okay. Μίκα, δεν θέλω να κάνει σκεφτώ να του σκοτώσω όλους τώρα. Μπαίνουν στο team. Είναι όλοι πάνω μου, είναι όλοι πάνω μου. Έρχομαι. Ναι. Προσπαθεί να μιλήσει με τον Τάσο να έρθει. Στέλνει μηνύματα στον Τάσο. Στέλνει μηνύματα στον Τάσο. Μπρο, είναι στο call το πιο πιθανόν. Πάνω. Είσαι solo. Ο Τάσος. Ήρθε ο Τάσος, ήρθε ο Τάσος. Γάνε, admit και... Όχι ρε μαλακα, sorry. Μάλακα Μαχάκο, έρχεστε. Το βλέπω. Έρχεστε. Άτομα, είναι 2 άτομα. Να μου! Πέθανα. Είσαι. Υπάρχει ένας random εδώ πέρα, δεν με νοιάζει. Α, όχι, ο admit είναι. Πέθανε ο Μαχάκος. Τρώει notes. Έχει φάει ο Lazar notes. Κρατώ το λοσάρι. Σκα... Τι είπα το server. Τι είπα το server. Κόλλησε. Οκ, εντάξει. Παιδιά, βοήθεια. Lag. Serve lag. Ο Ιτσβάς πήρε kill. Δεν μας νοιάζει, είναι από το σλόκο. Ναι, παίρνει χάρτς όμως. Έχετε, πίσω μας, πίσω μου ο Edvan. Πάνω μου είναι. Θα παίξει ρε Σκάμε μαλάκα. fight. Γιατί φεύγει. Βάτς έχει 12 χάρτς να ξέρετε. Είναι ίσα με το σούσι δηλαδή. Τα χάρτς. Βοήθεια! Μαχάκος τέρμαλο. Κατάλαβα. Τσουμπάτ. Ο Μιχάκος, πηγαίνετε στο Μιχάκο. Πρώτο δεν φέρνουμε. Σου έριξε ο Μαχάκο. Πω, βάζεις τα κόπ. Ο Βάτς έχει τι. Ο Βάτς! Έβαλε κόπ. Μαρούς. Άστο, πήγαινε στο Βάτς. Θα τους κρατήσεις στη λάβα. Τους κρατάω στη λάβα, Όχι ρε μάνα. Κράτος. Δεν μπορώ. Είναι 4, πάμε, να φύγουμε. Μπρο, τι λέτε. Το έχουμε. Έχω 27 gaps. Έλα. Mute. Πάρε. Κάνε mute. Ωραίος. Κάνε mute αν είναι. Α, θα φεύγουν. Μας βουβούνται. Πρέπει να και ο κόμπος ήταν easy. Έπεσε ένας. Να εδώ κάτω είναι. Με βαράει. Είναι λάβα. Δεν είναι. Δεν κάνεις που θες. Φεύγει. Νάτος! Όχι, εσύ είσαι. Εσύ είσαι. Είμαι πάνω του. Είχαμε. Μετά που σκότωσα το Λαζάρ και όλο το team του έτρεξε, έπρεπε να φύγω για λίγο. Και γύρισα σε αυτό. Παιδιά.
Κόλλ στο στράτο. Ναι, κόλλ στο στράτο. Ορκίζα. Νομίζω παίζει να έχω κάνει escape. Δεν χρειάζεται. Πάλι Εκατόν- παίζει. Πού είσαι? 104-151, 104-151, είμαι παίζει να έχω κάνει escape. Έρχομαι. Θέλω Σε ένα λίγο γύρα, ριγκέρ βρες και το. έρχομαι. Δεν πρέπει να αφήσει το save. Το save. Φώναξε τον daddy σου, τον Α, Τάσο. τι ακούω. Γιο, πάλι. 104-151, 104-151. Έρχομαι. Είμαι από base, πάω πώς. Βάλε να πήγα, πέθανα μου, τι μπήκανε. Κόρτς, Πού? 100-173. Πήγε. Πήγε και κόντ, πήρα την μπάλα. Τους έχουμε ρε βράνι. Έρχομαι. Περιμένετε. Κρατήστε. Κόρτ ξέρεις σου. Ναι, άκουσα. Κόρτς, πάλι κόρτς. 5. Πέθανα. Εκατόν 330. Έρχομαι. Όποιο γρήγορα μπορώ να γίνει. Κάνε escape όσο μπορείς. Δεν έχω win challenge, γι' αυτό παίζει να πεθάνω. Ο Αντιμήτη είχε πεθάνει εξαιτίας του λάθος κόλμου. Παίζει να έχω κάνει escape. Έρχομαι. Θέλω Σε ένα λίγο γύρα, ριγκέρ βρες το. και έρχομαι. Έπρεπε κάπως να το ξεπληρώσω. Η ευκαιρία αυτή δεν άρχισε όταν ο Mr. Dino και ο Whitey Fannis ήρθαν να μου ζητήσουν βοήθεια. Επίσης πάλι είναι στο base μας από ό,τι κατάλαβα, γιατί άκουγα να σπάνε blocks. Πού είστε? Δώσε. Πάνε. Μοίρα τα σκολά. Ερχόμαστε. Φάνη απλά θες εδώ όλομα. Μην κάνεις τίποτα, απλά Πάμε να πάρει. κάνουμε εγκαία. Όντως. Άντε, μπαίνω μέσα. Δεν με νοιάζει τώρα αν Δεν είναι πεθάνω. εκεί. Περίμενε. Είναι εκεί, τους βλέπετε. Να τους πω ότι ήρθε. Νάτι. Ποτά. Τους βρήκατε. Ναι. Δεν κάνεις τίποτα. Μην μιλάτε. Κάνεις τίποτα. Παίζουμε 3v3. Κάνε. Ωραία. Λοιπόν, έλα. Σκότωσα τον ελληνικό. Στην μπαίνουν. Στην μπαίνουν 2v1. Λαζάρ. Παίζει 2v1. Παίζεις 3v1. Μπράβο. Θέλω help. Yes, είσαι από εκεί. Σε βγάζει. Ωραίος. Είναι και οι δύο πάνω μου. Τον έχεις μία να το κάνεις drop αυτό να. Έρχονται και τρεις πάνω. Είναι και τρεις πάνω μου. Είναι και τρεις πάνω μου. Δεν είμαι το μαχάζι, το ρημάκο. Dead! Μπράβο! Έλα σε μένα. Κάνω μια repair το armor, κρατήσω. Please. Έρχομαι, κρατήσω σε παρακαλώ, πού είσαι? Εντάξει.
Drain. Όχι Drain, τα αρχίδια μου. Πάμε. Δεν στρέφουνε, bro. Δεν στρέφουνε. Boost. Ωραία. Και το πούτσο. Έλα, γιατί τρέχετε γλυκούλιδες. Γιατί τρέχετε, παιδιά. Σαράκια, μαχάκια. Κοίτα, αν μου δώσετε ένα sword, ίσως παίξει μου fight, να ξέρεις. Πάρε εδώ το φιλαράκι που πέθανε. Μπορείς να μου το πετάξεις. Γιατί θα με βάλεις κόμμα. Α! Dead. Μπράβο ρε μαλάκες. Πού είναι ο Μαχάκος το φάγατε. Θα κάψεις πειρά, πειρά. Δίνω. Πάρε.